Παιδιά, είχα έρθει πάλι στο πηγάδι εδώ που είχε πέσει το κοριτσάκι. Γαμώ την πουτάνα μου δηλαδή, τώρα ξενέρωσα. Τράβαγα πόσες ώρες βίντεο και ξαφνικά έσβησε το τηλέφωνο. Μπαταρία έχω. Ρε γαμώ. Δεν ήταν κάτι παραφυσικό που θα ακούγαμε κάτι. Ρε φίλε τώρα. Αλλά γιατί έσβησε το τηλέφωνο. Έχει σβήσει, έσβησε το τηλέφωνο που τραβάω το βίντεο. Γαμώτι μου γάμο. Έτσι το είχα βάλει εδώ πάνω. Το τρίποδο του τηλεφώνου φώταγε εδώ πέρα απέναντι. Να κάνει λίγο focus. Φώταγε απέναντι. Το είχα βάλει μετά εδώ πάνω και μετά μπήκαμε μέσα. Και μόλις μπαίνω μέσα για να βγω έξω να πάμε να μετακινηθούμε από εδώ μέσα, έσβησε το τηλέφωνο. Έλα ρε φίλε, τζάπα όλο το βράδυ είχα κάτσει. Εντάξει τώρα. Αυτή είναι μεγάλη ξενέρα. Τυχαίο είναι να με κρατήσει εδώ, δεν ξέρω ρε γάμο. Νευρία, κούμποσα τώρα. Τώρα κούμποσα πολύ. Τώρα κούμποσα. Θα κάτσουμε. Ίσα ίσα για να βγει ένα βίντεο ρε γαμώτο. Θα κάτσουμε. Θα κάνουμε ένα τσιγάρο. Μπορεί να είναι μικρής διάρκειας. Σίγουρα. Αλλά τι να κάνουμε. Τι να κάνω ρε παιδιά. Θα κάτσω δίπλα εδώ τώρα. Δίπλα εδώ ρε φίλε. Για σπάσιμο, δίπλα εδώ θα κάτσω τώρα. Δίπλα εδώ θα κάτσω. Να κάνω δίπλα εδώ στο πηγάδι. Έτσι εδώ για σπάσιμο. Γιατί έκλεισε ρε φίλε το τηλέφωνο. Ο φακός. Πού είναι ο φακός. Ο φακός. Νάτος ο φακός. Εντάξει τώρα. Τώρα ξενέρωσα υπερβολικά, έτσι. Έχω ξενερώσει τώρα. Τώρα έχω ξενερώσει υπερβολικά. Να ξέρετε. Εντάξει τώρα μια μισή ώρα βίντεο και να σβήνει τώρα το τηλέφωνο. Γαμώ την πουτάλα μου, παρακαλούσα μόνο να έχει αποθηκευτεί, τίποτα άλλο. Να ξέρετε είμαι μόνος μου, να δείτε κιόλας. Να δείτε κιόλας είμαι μόνος μου, εδώ πέρα. Στο πηγάδι είμαι εδώ που είχε πέσει το κοριτσάκι. Άμα βρίσκεσαι εδώ πέρα μπορείς να κάνεις ένα θόρυβο. Γιατί έσβησε το τηλέφωνο. Εσύ το έσβησες. Το ένα μου χέρι κρατάει το φακό τσιγάρο και το άλλο μου χέρι κρατάει το τρίποδο εδώ πέρα. Έλα εντάξει τώρα έχω φάει μεγάλη ξενέρα. Το έκανες εσύ αυτό. Θα βάλω φωτογραφία την ώρα που έφυγα από το σπίτι με το ρολόι και έφτασα μετά από 3/4. Θα σας δείξω τι ώρα είναι και τι ώρα έχει πάει. Εντάξει τώρα. What the fuck. Θα πιαστεί κιόλας και το χέρι μου.
Για να δω κιόλας γράφει ή θα ξανασβήσει τίποτα. Αρχίδια. Μου βρίζω κιόλας. Μπιπ μπιπ. Βίντεο. Μία ώρα και. Μία ώρα βίντεο. Και θα το κάνουμε 8 λεπτό βίντεο τώρα. 10 λεπτό το πολύ. 1/4. Έλα, εντάξει. Δεν χάσατε και τίποτα, να ξέρετε. Δεν χάσατε τίποτα. Απλώς γιατί έγινε αυτό, αναρωτιέμαι. Γιατί έγινε αυτό. Μπαταρία έχω. Έχω και το powerbank κοντά. Άμα ήταν αναβόσβηνε μπαταρία θα το βάζα. Αλλά έσβησε. Γιατί έσβησε. Υπάρχει κάτι εδώ. Άμα υπάρχει κάτι εδώ, κανένα θόρυβο. Τι ακούστηκε. Το καλώδιο έκανε. Ένα κρούτσου κρούτσου ακούστηκε. Σου γαμίσω, ανατρίχιασα. Λοιπόν παιδιά, φεύγουμε. Φεύγουμε, εντάξει, τώρα ξενέρωσα πολύ. Ξενέρωσα πολύ, να ξέρετε. Θα τραβήξουμε και ένα πλάνο να δείτε ότι είμαι μόνος μου. Εδώ πέρα, στο πηγάδι. Θα το φέρουμε κιόλας και μια βόλτα. Εδώ μέσα είχε πέσει το κοριτσάκι. Εντάξει ρε φίλε τώρα. Βίντεο ήμουν εδώ πέρα μία ώρα. Σίγουρα μία ώρα και ξαφνικά σβήνει το τηλέφωνο και χανόνται όλα. Άντε ρε φίλε, κάμισε. Συγγνώμη κιόλας για τα λόγια που λέω. Έχω γίνει μουσκεμα, τα πόδια μου έχουν γίνει μουσκεμα, λάσπες. Πριν εδώ πέρα σας έβγαζα βίντεο, εδώ που πάτησα. Εδώ, να το, εδώ πάτησα, γεμάτο λάσπες κάτω ρε φίλε. Και ξαφνικά σβήνουνε τα βίντεο. Σβήνει βασικά όχι το βίντεο, το τηλέφωνο σβήνει. Άντε ρε φίλε. Δεν ξέρω άμα ήταν τυχαίο ή όχι. Ξενέρωσα. Τα πόδια μου έχουν γίνει, ευτυχώς που φόρεσα κάτι παλιά παπούτσια. Γιατί ξέρω ότι θα έρθω σε χωράφι. Γεμάτο λάσπες τα πόδια μου. Και ξαφνικά ένα ολόκληρο βίντεο, μια έρευνα σβήνει. Ξενέρα. Λοιπόν, τα λέμε και θα σας δείξω μόλις φτάσω στο σπίτι τι ώρα θα φτάσω, το ρολόι. Να δείτε τι ώρα ξεκίνησα, θα βάλω στην αρχή το ρολόι και τι ώρα γύρισα σπίτι μου. Και τι ώρα είναι αυτό το βίντεο, χωρίς κόψιμο, χωρίς τίποτα. Μα την Παναγία. Τι να πω ρε παιδιά. Ξενέρωσα. Τα λέμε.